Μένεις φροντίδας. Μάλιστα. Πώς είναι η κατάσταση εκεί, κύριε Αρμεύτη? Κοιτάξτε, όπως άκουσα και λίγο πριν από την ανταπόκριση από το νοσοκομείο Σαμοχώς του, πάνω κάτω είναι στα ίδια δεδομένα. Δηλαδή, με λίγα λόγια, αυτή η πανδημία μέχρι στιγμής εξελίσσεται ως μια απειλή για τον ηλικιωμένο πληθυσμό της Κύπρου. Δηλαδή, όταν λέμε η πλειοψηφία των περιστατικών είναι άνω των 65, και δυστυχώς αρκετά περιστατικά που προέρχονται από δομές όπως είναι η Κευγυρία, μπορεί να είναι και άνω των 80 ετών. Εκεί τα πράγματα, όπως αναφέρθηκε, θέλουν ιδιαίτερη φροντίδα και ο κίνδυνος είναι αυξημένος. Ήδη το νοσοκομείο αναφοράς βρίσκεται σε πολύ ποσοστά πληρότητας πέραν του 90%. Στη Λεμεσό πώς έχει η κατάσταση? Μπορώ να πω στη Λεμεσό είναι λίγο πιο καλά. Μέχρι στιγμής είναι κάπως καλύτερα διαχειρίσιμη η κατάσταση, αλλά αυτό μπορεί να προκύψει ανά πάσα στιγμή και στη Λεμεσό και στο οποιοδήποτε άλλο νοσηλευτήριο. Γιατί αυτοί οι ασθενείς, ηλικιωμένοι, θα χρειαστούν μεγάλο χρόνο νοσηλείας. Ακόμα και σε σταθερή κατάσταση να είναι. Αντιλαμβάνεστε, είναι και με μια ήπια αναπνευστική ανεπάρκεια. Όπως τουλάχιστον δουλεύουν τα πράγματα μέχρι στιγμής, θα χρειαστούν μέρες νοσηλείας. Οπότε, αν αυξηθεί περαιτέρω ο αριθμός των ασθενών, εκεί θα υπάρξει σοβαρό πρόβλημα. Και η λογική λέει από τη στιγμή που χρειάζονται μέρες νοσηλείας και έχουμε καθημερινά ασθενείς που χρειάζονται νοσηλεία, θα μπαίνουν πολύ περισσότεροι από ό,τι βγαίνουν. Ακριβώς. Και από την άλλη, ίσως μια λύση θα ήταν στους οίκους Ευγυρίας να μπορούσε να υπάρχει κάποιος τρόπος τα περιστατικά μετά από κάποιες μέρες με ιατρική παρακολούθηση να συνεχίζεται η θεραπεία εκεί. Γιατί αν γεμίσουν τα νοσηλευτήρια μας, τότε δεν θα υπάρξει πρόβλημα στο όλο σύστημα. Μάλιστα. Βλέπετε να αντέχει το σύστημα μας, κύριε Αρμεύτη? Εδώ είναι η ουσία, γιατί και για τα μέτρα μας το λένε και οι ειδικοί, ότι δεν έχει τόση σημασία πόσα κρούσματα ακούμε κάθε μέρα. Έχει βεβαίως σημασία, αλλά η ουσία είναι το τι γίνεται με το σύστημα υγείας μας. Ακριβώς. Έχουμε ένα περιθώριο ακόμη στις αντοχές μας, αλλά ίσως ένα μικρό έστω κύμα να το ανατρέψει όλο αυτό. Δεν έχουμε δει την κορύφωση ως προς τις εισαγωγές. Αυτή είναι η αίσθηση η δικιά μου. Δηλαδή, αυτό μακάρι φυσικά τα πράγματα να εξελιχθούν στους επόμενους μήνες με αυτούς τους ρυθμούς. Δηλαδή, να είναι ο αριθμός τέτοιος που να μπορούμε να τους διαχειριζόμαστε καλά. Δηλαδή, να μην υπάρχει πρόβλημα κλινών. Όμως, αν μέσα στο επόμενο μήνα αυξηθούν οι εισαγωγές, τότε θα υπάρξει πρόβλημα. Οπότε, πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για το χειρότερο σενάριο και να έχουμε λύσεις. Δηλαδή πλάνο, πώς θα αντεπεξέλθουμε αν σε περίπτωση, για παράδειγμα, υπάρχει σημαντική αύξηση των εισαγωγών, πού θα νοσηλεύονται όλοι αυτοί οι ασθενείς. Και ειδικά όσον αφορά τις κλίνες εντατικής θεραπείας. Ακριβώς. Γιατί ακόμα και εκεί, όπως το είπατε πριν, είναι το ίδιο το πρόβλημα. Δηλαδή, αν διασωληνώνονται 2 με 3 άτομα την ημέρα και η παραμονή στις μονάδες εντατικής είναι 15 με 20 ημέρες, με μαθηματική ακρίβεια, οι μονάδες εντατικής θα γεμίσουν. Και όταν λέμε μονάδες εντατικής, επειδή δημιουργείται μια παρεξήγηση, δεν είναι μόνο ο αριθμός που ακούμε στις μονάδες εντατικής, είναι για όλα τα περιστατικά που χρειάζονται εντατική νοσηλεία. Όχι μόνο το του κορονοϊού, ναι. Ναι, ο κορονοϊός πέρσι, τέτοια εποχή δεν υπήρχε. Δηλαδή, και οι εντατικές ήταν κάθε φορά, υπάρχει πρόβλημα διαθεσιμότητας. Ναι, κύριε Αρμεύτη, απλά σας ρώτησα ειδικά για τις εντατικές, γιατί στους υπόλοιπους θαλάμους υπάρχει και προσωπικό για να διαχειριστεί κάποια πράγματα που μπορεί να συμβάλλει στην διευκόλυνση της κατάστασης. Στις εντατικές, εντατικολόγοι που να μπορούν πραγματικά να χειριστούν κάποιες καταστάσεις είναι πιο λίγο το προσωπικό. Ακριβώς. Έχουμε πρόβλημα προσωπικού, έχουμε πρόβλημα εξειδικευμένου νοσηλευτικού προσωπικού και κλινών. Γιατί ακόμα εντατικές και νομίζουμε ότι εύκολα μπορείς από τη μια μέρα στην άλλη να αναπτύξεις εντατικές. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Και αν αυτό που φοβόμαστε είναι να μην δημιουργεί πρόβλημα στις εντατικές. Γιατί, όπως σωστά είπατε, θα δημιουργηθούν και προβλήματα σε ασθενείς που δεν πάσχουν από COVID. Για παράδειγμα, σε ένα τροχαίο, ασθενή ένα πολυτραυματία, ακριβώς. Ένας πολυτραυματίας. Φανταστείτε τώρα να έχουμε ένα πολυτραυματία 20 χρονών από το τροχαίο και να μην βρίσκουμε κρεβάτι να τον νοσηλεύσουμε στην εντατική. Άρα, τα μέτρα που πρέπει να λαμβάνουμε, τα λαμβάνουμε για να προστατευτούμε
σίγουρα από την πανδημία του κορονοϊού, μάλιστα, αλλά για να προστατεύσουμε και τις δομές του συστήματος υγείας και από άλλα νοσήματα. Κύριε Άρα δεν κάτι... είναι μόνο ο κορονοϊός που μας απειλεί, μας απειλεί και το γεγονός να μην βρίσκουμε κλίνες εντατικής για να νοσηλευτούν ασθενείς που θα αντιμετωπίσουν προβλήματα από άλλες ασθένειες ή άλλα σοβαρές καταστάσεις. Μάλιστα. Κύριε Νοευτή, κάτι τελευταίο και θα σας παρακαλώσω, δώστε μας μια απάντηση, έστω και αν είναι περιγράφει ψυχρή πραγματικότητα, θα θέλαμε να δούμε τι θα μας πείτε. Είπατε ότι δεν έχουμε δει ακόμη την κορύφωση. Έχουμε μεν ακόμα μια απόσταση ασφαλείας μέχρι το 200 τις δυνατότητές μας. Τι θα συμβεί αν πάμε πάνω από 200? Μπορείτε να δείτε αυτή τη στιγμή τι συμβαίνει στην Ελλάδα. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή έχει 600 τόσους διασυνωμένους και έχει περίπου 90 με 100 θανάτους την ημέρα. Αν πάμε και κάνουμε μια αναγωγή στην Ελλάδα, μιλάμε ότι φανταστείτε να έχουμε πρόβλημα που να έχουμε γύρω στους 5 με 10 θανάτους την ημέρα. Μάλιστα. Αυτό το πρόβλημα θα είναι η κατάρρευση του συστήματος. Δεν είναι μακριά από μας. Στο χέρι μας είναι να προσέξουμε, γιατί εμείς αυτό φοβόμαστε. Γιατί, για ποιο λόγο αυτή η κατάσταση που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα να μην εμφανιστεί και η ίδια κατάσταση στην Κύπρο? Εγώ δεν βρίσκω κάποιο λόγο που η Κύπρος να αποτελέσει εξαίρεση. Μακάρι να αποτελέσει εξαίρεση, αλλά πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι. Και επειδή είναι θέμα των γιορτών των Χριστουγέννων και όλα τα σχετικά, θέλω το μήνυμα μου είναι ότι αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα περίπου 3.000 άνθρωποι δεν θα κάνουν ποτέ τους Χριστούγεννα, γιατί έχουν χάσει τη ζωή τους. Μάλιστα. Και θα σας ρωτούσα επιπρόσθετα, υπάρχει και φόβος, αν ξεπεράσουμε αυτά τα όρια, πέραν από αυτό που μόλις τώρα μας είπατε, να φτάσουμε στο σημείο να δούμε εικόνες άλλων χωρών που να γίνεται και επιλογή, όσο σκληρή και αν ακούγεται αυτή η λέξη? Θα είναι αναπόφευκτο αυτό. Δυστυχώς. Και είναι ό,τι πιο μακάβριο μπορεί να βιώσει οποιοδήποτε κλινικός γιατρός. Κύριε Αρμέφτη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλό σας μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Λοιπόν, θα πάμε τώρα να δούμε τι έγινε στο Υπουργικό. Συνεδρίασε.